get ready with me για να πάω σε γάμο. Δεν είχα τι άλλο να βάλω και πήρα αυτό της μαμάς μου. Εύχομαι να μου βγάζετε ωραία. Και ήρθα λίγο τελευταία στιγμή από Αθήνα. So, let's get ready. Foundation δεν έφερα μαζί μου. Είμαι λίγο γενικά κατά foundation. Δεν ξέρω γιατί φαίνομαι τόσο χάλια. Σε αυτή την κάμερα, σε αυτό το φωτισμό. Τέλος πάντων, θα βάλω και λίγη σκιά, οπότε ας καλύψουμε και λίγο τα από πάνω. Θα του δώσουμε λίγο να καταλάβει από contour. Θέλουμε να είμαστε ιδιοκαμένες queens, όχι αστεία. Το μεταξύ φαίνεται πολύ χάλια on camera. Στον καθρέφτη φαίνεται πολύ πιο ωραίο. Εν τω μεταξύ, είναι πρώτη φορά έτσι που πάμε πλέον μεγάλες, όλοι μαζί, παρέα σε γάμο. Παντρεύεται η αδερφή μιας φίλης μας. Και λέω, Χριστέ μου, μεγαλώνουμε. Τώρα τελειώνω και το πανεπιστήμιο σιγά σιγά και λέω, μεγαλώνω, γερνάω, ευθύνες, πρέπει να βρω δουλειά, να κάνω οικογένεια, παιδιά, oh my god, I'm so big. Όχι, εντάξει. Αλλά low-key, έτσι νιώθω. Μπορώ να πιστέψω ότι σε λίγα χρόνια, μπορεί και ούτε καν σε χρόνια, ναι, σε λίγα χρόνια, κάποια φίλη μου θα πηγαίνω σε γάμο και θα παντρεύεται φίλη μου, συμμαθήτρια μου. Αν και αρκετοί συμμαθητές μου, ξέρω εγώ, ή άτομα που ξέρω, έχουν κάνει παιδιά και παντρεύονται, αλλά επειδή δεν είναι στον κύκλο μου και δεν πάω σε αυτές τις βαφτίσεις, σε αυτούς τους γάμους, γενικά δεν με επηρεάζει. Νιώθω λες και δεν γίνεται. Αλλά όταν γίνει σε μένα, θα βάλω τσόκο. Γενικά θέλω κάτι απλό, γιατί θα σκάσω. Το μαλλί θα το αφήσω έτσι, γιατί όχι, challenge αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye, love you bitches.